Πρώτα απ' όλα ότι δεν γνωριζόμαστε. Εσείς είστε μια παρέα και εγώ μόνος μου. Εγώ θα διαδώσω τις φήμες για τη Μοσχούλα. Που υποτίθεται ότι είναι. Κάποια πολύ πλούσια που παίζει χαρτιά και πάντοτε χάνει. Και η Βίβια. Η Βίβιαν είναι γραμματέας της. Γραμματέας είναι γράμματη. Με άριστα την τέλειωσα τη Δευτέρα Δημοτικού. Αφεντικά και δούλη. Με ό,τι γενικά μούλη. Κι εγώ ποιος θα είμαι. Εσύ ένας από αυτούς τους. Ξέρεις μωρέ, τους κάπως. Αυτούς που τριγυρνάνε τις πλούσιες. Πάλι κοντραρόλο θα παίξω. Το βασικότερο απ' όλα είναι να σου λουπώσουμε τη Μοσχούλα. Χρειάζεται μια επιδιόρθωση, ένα ρεκτιφιέ. Δάκρυσα. Σε ευχαριστώ. Ήταν το καλύτερο αντικαταθλιπτικό. Με μένα γελάς. Με μένα γελάει. Κωνσταντίνε, πας καλά. Πώς θα τους ζουλουπώσουμε. Ζουλουπώνεται αυτό το. Στέρεψαν τα λόγια. Πολύ αμφιβάλλω. Δεν πειράζει, εσύ αμφέβαλε. Είναι λάθος το αμφέβαλε. Η προστακτική δεν παίρνει αύξηση. Ούτε κι εσύ πρόκειται να πάρεις γιατί βγάζεις γλώσσα. Καλά δεν της λέω. Πρώτα απ' όλα ότι δεν γνωριζόμαστε. Εσείς είστε μια παρέα και εγώ μόνος μου. Εγώ θα διαδώσω τις φήμες για τη Μοσχούλα. Που υποτίθεται ότι είναι. Κάποια πολύ πλούσια που παίζει χαρτιά και πάντοτε χάνει. Και η Βίβια. Η Βίβιαν είναι γραμματέας της. Γραμματέας είναι γράμματη. Με άριστα την τέλειωσα τη Δευτέρα Δημοτικού. Αφεντικά και δούλη. Με ό,τι γενικά μούλη. Κι εγώ ποιος θα είμαι. Εσύ ένας από αυτούς τους. Ξέρεις μωρέ, τους κάπως. Αυτούς που τριγυρνάνε τις πλούσιες. Πάλι κοντραρόλο θα παίξω. Το βασικότερο απ' όλα είναι να σου λουπώσουμε τη Μοσχούλα. Χρειάζεται μια επιδιόρθωση, ένα ρεκτιφιέ. Δάκρυσα. Σε ευχαριστώ. Ήταν το καλύτερο αντικαταθλιπτικό. Με μένα γελάς. Με μένα γελάει. Κωνσταντίνε, πας καλά. Πώς θα τους ζουλουπώσουμε. Ζουλουπώνεται αυτό το. Στέρεψαν τα λόγια. Πολύ αμφιβάλλω. Δεν πειράζει, εσύ αμφέβαλε. Είναι λάθος το αμφέβαλε. Η προστακτική δεν παίρνει αύξηση. Ούτε κι εσύ πρόκειται να πάρεις γιατί βγάζεις γλώσσα. Καλά δεν της λέω.